Εργασία αστρονομίας, το sequel. Πάμε! Γαλαξιακές συγκρούσεις. Ας αναλύσουμε αυτές τις δύο λέξεις ξεχωριστά. Πρώτη λέξη, γαλαξίας. Οκ. Δεύτερη λέξη, συγκρούσεις. Οι γαλαξιακές συγκρούσεις δεν είναι φυσικά μικρές όπως αυτή. Αντιθέτως, είναι μεγάλες, βίαιες συγκρούσεις όπως αυτή. Sí, claro. Επί 10. Είστε 24 εκατομμύρια. Και βάλε. Ωστόσο, οι συγκεκριμένες συγκρούσεις δεν πραγματοποιούνται τόσο γρήγορα. Για την ακρίβεια, χρειάζονται δισεκατομμύρια χρόνια προκειμένου να πραγματοποιηθεί μια τέτοια σύγκρουση. Δηλαδή, πιο γρήγορα θα συναντήσουμε τον Άγιο Πέτρο, παρά θα παρακολουθήσουμε μια γαλαξιακή σύγκρουση από την αρχή μέχρι το τέλος. Η αιτία αυτών των συγκρούσεων είναι η εξέλιξη των γαλαξιών. Δηλαδή, οι γαλαξίες δεν συγκρούονται επειδή έτσι τους συγκάρφωσε, αλλά επειδή είτε πρέπει να γίνουν μεγαλύτεροι, είτε στην περίπτωση των μικρών πρέπει να εξελιχθούν. Τα αποτελέσματα των συγκρούσεων αυτών μπορεί να είναι δύο. Είτε οι δύο γαλαξίες θα κουμπίσουν ίσα ίσα μεταξύ τους, με αποτέλεσμα μετά να χορεύουν ο ένας γύρω από τον άλλον λόγω των βαρυτικών τους δυνάμεων, χωρίς στο τέλος να έχει ανοίξει ούτε ρουθούνη, είτε θα συγκρουστούν με τοπικά και βία, δημιουργώντας μόνο ένα γαλαξία στο τέλος, όπως η σύγκρουση που ακολουθεί. Τέλειο κομμάτι, Ναι ρε φίλε, τέλειο, όπως και αυτό που μας λες, όπως και αυτό που μας δείχνεις. Αλλά να σε ρωτήσω κάτι. Αφού οι γαλαξίες είναι τόσο μεγάλοι όπως λες, εγώ μπορώ να τους δώσω στον ουρανό με γυμνό μάτι να συγκρούονται? Η απάντησή μου είναι... OSI! Όχι! Δεν μπορούμε να τις παρακολουθήσουμε ούτε με τηλεσκόπια. Αφού γίνονται τόσο αργά, ο μόνος τρόπος για να τις παρακολουθήσουμε είναι μέσα από προσομοιώσεις σε υπολογιστή. Και αυτά παιδιά. Εδώ τελειώνει η εργασία της αστρονομίας μου. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, ελπίζω σας άρεσε το βίντεο και τα λέμε!